χάσω πάλι. Αλλά τώρα εδώ. Πάμε. Να δούμε θα τύχουμε. Έλα μια ώρα καλό μου. Μια ώρα. Τότε έχουμε epic. Τύχαμε αυτό το pin. Τώρα βγες μια ώρα. Τώρα θα βγούμε. Πατήσουμε αυτό που μας δείχνει. Θα πάρουμε τα τόλτες. Θα πατήσουμε εδώ, κάναμε 2 απλές. Δεν μπορούσαμε σε ένα άλλο βίντεο. Αλλά θα δείξουμε ότι τα κάνουμε πάρα πολλά. Σε ένα άλλο account που έχουμε. Χάγια. Κλείνουμε. Κοιτάξτε πως το πήγαμε τόσο. Εσείς κάντε μια δουλειά στο κανάλι, πατήστε το κουδουνάκι και bye και θα δούμε στην επόμενη.